Είναι παραμονή της παραμονής της πρωτοχρονιάς. Είμαι ο Γιώργος και αποφάσισα να κάνω ένα podcast. Οπότε καλώς ήρθατε στο «Ας το δούμε κι αυτό». Γενικά ρε παιδί μου, εγώ με τα podcast έχω μια πολύ πρόσφατη σχέση. Ακούω τα τελευταία 2 χρόνια. Δεν είμαι από τους hipsters των podcast γενικά. Αλλά είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Με συνοδεύει στο αυτοκίνητο, στην τουαλέτα, στο πλύσιμο των πιάτων. Καμιά φορά όταν πάω για ύπνο. Με συνοδεύει γενικά. Οπότε ξεκινάω αυτό το podcast, το οποίο μπορεί και να συνεχιστεί, μπορεί και όχι. Θα δείξει. Και θα αρχίσω απλά να μιλάω. Λοιπόν, έχει προκύψει ένα φανταστικό θέμα που έχω πάθει μια μικρή αιμονή το τελευταίο 24ωρο περίπου. Και αυτό περιλαμβάνει νοσηλεύτριες που χορεύουν, μια διμελή ορχήστρα και μια κυρία πάνω σε ένα φορείο που περνάει ανάμεσά τους. Και όλα αυτά φυσικά στην Ελλάδα του 2023, γιατί πού αλλού γίνονται αυτά. Οπότε σκέψου τώρα. Είναι 20 Δεκεμβρίου. Έχεις φάει τις τελευταίες 72 ώρες να ξερνάς τον τόπο. Βρίσκεσαι στον Ερυθρό Σταυρό. Κυρίως για να δεις γιατί ξερνάς τον τόπο 72 ώρες, που έχεις φάει, 2 φέτες ψωμί τόστ και έχεις πιει και 3 γουλιές νερό. Και έχεις πολλές απορίες. Τι σε κάνει να ξερνάς, αν θα φας τα Χριστούγεννά σου εκεί μέσα, αν άφησες, το θερμοσύφωνο ανοιχτό στο σπίτι, που έφυγε σαρονάρων. Και εκεί που κάθεσαι στα εξωτερικά ιατρεία και περιμένεις, ακούς από το βάθος τη γλυκιά μελωδία της Μισιρλούς. Εγώ το πρώτο που θα αναρωτιόμουν είναι πέθανα. Όχι σαν αυτή την κυρία όπου γάμος και χαρά το φορείο πρώτο, που λέει ότι ζήτησε η ίδια να την περάσουν από εκεί πηγαίνοντάς την από τους υπερήχους σε κάτι άλλο, να κάνει κάποια άλλη εξέταση. Ζήτησε η ίδια να την περάσουν μέσα από το γλέντι για να νιώσει τη χαρά των Χριστουγέννων. Και άμα το δείτε πραγματικά, παιδιά, στο βίντεο, την περνάνε σαν, πώς να σου πω, σαν να είναι, όχι επίγον περιστατικό. Σε φάση τρεχάτε ποδαράκια μου, τη χάνουμε. Εγώ να πω ότι την ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτή την κυρία, αν όντως το ζήτησε, διότι μάλλον χωρίς να το καταλάβει μας έχει δώσει το πιο αστείο πλάνο που θα μπορούσε ποτέ κανείς να δει σε οτιδήποτε πραγματικό ή fictional. You can't top that. Τέτοια έμπνευση ούτε ο Ρόι Άντερσον. Το καταλαβαίνουμε? Right where you are, you're sitting in an electrical matrix of energy beyond belief, or most human conception. You'd be surprised to know how much knowledge and communication can be carried on its wave. Λοιπόν, αλλάζω λίγο θέμα, γιατί έχει συμβεί άλλο ένα κοσμοϊστορικό γεγονός στη ζωή μου. Μπήκα κι εγώ στο Threads. Γενικά, εγώ με τα social media το έχω και δεν το έχω. Δηλαδή, Facebook πια δεν, μόνο όταν ταγκαριζόμαστε σε διάφορες δουλειές που κάνουμε, ρε παιδί μου, μεταξύ μας. Στο Instagram σκρολάρω, δεν πολύ συμμετέχω, κάνω κανένα story που και που, φωτογραφία τύπου μια φορά το χρόνο, και αν είχα ανοίξει Twitter, ούτε εγώ θυμάμαι γιατί. Το TikTok στο κεφάλι μου είναι λίγο σαν το Ντουμπάι. Έχω δει πως είναι, δεν με ενδιαφέρει καθόλου να πάω. Αλλά ωστόσο αποφάσισα να ανοίξω Threads. Οκ, μπαίνω. Ελπίζω όποιος άνοιξε Threads να είχε την ίδια εμπειρία με μένα, η οποία ήταν η εξής. Μπαίνεις στο Threads, δεν σε ξέρει ο αλγόριθμος, θέλω να ελπίζω, αν και δεν καταλαβαίνω γιατί, διότι και Facebook χρησιμοποιώ τόσα χρόνια και Instagram, με ξέρει το μαγαζάκι. Ας πούμε ότι είναι άλλο υποκατάστημα και δεν με ξέρει.
Και πραγματικά υπάρχει ένας καταιγισμός από γυμνασμένα αγόρια, τα οποία με ρωτάνε, όχι εμένα προσωπικά, αλλά καταλαβαίνετε, τι θα κάνω αν σκάσουν 3 η ώρα το βράδυ στο σπίτι μου κάπως, και γυμνασμένα κορίτσια, τα οποία μου ζητάνε να τα χαρακτηρίσω κάπως, με δεδομένο ότι είναι 18 χρονών και έχουν πάει με τη μισή Αθήνα. Και τίποτα άλλο πέρα από αυτό. Και αναρωτιέμαι, είναι όντως αυτό μέχρι να με μάθει ο αλγόριθμος? Ή μου λέει ο Μάρκο Ζούκερμπεργκ με τρόπο, Γιωργάκη μου, μανούλα μου, αυτό είσαι. Μην νομίζεις ότι είσαι κάτι παραπάνω. Τράβα να ανοίξεις τον άνθρωπο και σκάσε. Και αυτή η τριπλέτα των θεμάτων για αυτό το πρώτο δοκιμαστικό podcast θα τελειώσει με μια πικρή αλήθεια. Όλη αυτή τη μαλακία εδώ την ξεκίνησα επειδή, όπως σας είπα, είναι παραμονή της παραμονής της πρωτοχρονιάς, που πια είναι pure παραμονή της πρωτοχρονιάς, έχει περάσει 12, και εγώ, φίλοι μου, είμαι με κορονοϊό. Σε αυτό το σημείο να πω ότι δεν έχω σταματήσει να δουλεύω βασικά από τον Αύγουστο. Είμαι σε μια δουλειά που περιέχει 10 ώρα γυρίσματα 5 μέρες την εβδομάδα και δουλίτσα πριν το γύρισμα, μετά το γύρισμα και τα Σαββατοκύριακα προετοιμασία για τα γυρίσματα της επόμενης εβδομάδας, που σημαίνει ότι έχω έτσι ένα καθαρό ελεύθερο χρόνο μέσα στη εβδομάδα, να πω 15-20 ώρες συνολικά. Και πολλές λέω. Τέλος πάντων, σε όλη αυτή την κατάσταση, εγώ γενικά δεν έχω και την τρομερή ενέργεια να βγω για τα ποτά μου. Είμαι και λίγο γέροντας στην καρδιά, αλλά δεν είμαι ο άνθρωπος που θα βγει για τις ποτάρες του την Πέμπτη. Εδώ δεν βγαίνω για τις ποτάρες μου το Σάββατο. Το κρατάμε αυτό. Τέλος πάντων, δουλεύουμε. Κάποια στιγμή λέμε, ας διακόψουμε για Χριστούγεννα μια εβδομάδα. Τι ωραία. Χαρά εγώ, λίγο επιτέλους να δω το ταβάνι μου που δεν ξέρω πως είναι, γιατί με το που πέφτω τα νάσκελα κοιμάμαι. Το πρώτο Σαββατοκύριακο ήταν ωραία. Είδα και το ταβάνι μου, θέλει λίγο βάψιμο, αλλά το χάρηκα, δεν μπορώ να πω. Δευτέραν ημέρα Χριστούγεννα πηγαίνω στο πατρικό μου να κάνουμε το γιορτινό τραπέζι. Μας κολλάει όλους COVID η αδερφή μου. Πέφτουμε κάτω σαν τα κοτόπουλα 5 άτομα. Καλή της ώρα. Και καταλήγω με COVID από την Τετάρτη μέχρι και σήμερα Σάββατο, ξημέρωμα Κυριακής. Και είμαι, παιδιά, 2-3 μέρες τώρα και κλαίω μέσα μου, όχι έξω μου, αλλά μέσα μου, ότι ρε πούστη μου και είχα μια εβδομάδα να βγω λίγο έξω, να δω φίλους που έχω να τους δω κάτι μήνες. Και ξαφνικά σήμερα που είμαι και λίγο καλύτερα, αρκετά, κάνω τη σκέψη ότι ρε μαλάκα, και COVID να μην είχα, πάλι μέσα θα καθόμουν. Δηλαδή θα είχα βγει για 1-2 καφέδες παραπάνω, θα είχα βγει 1-2 βράδια για κανένα ποτό, που λογικά ένα θα ήταν γιατί μετά θα ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος, χωρίς λόγο. Αλλά δεν είναι φοβερό πως σε εμάς τους μούχλες ανθρώπους, αν μας στερήσεις την επιλογή να βγούμε, μας πιάνει μια φοβερή γκρίνια, που είναι ακριβώς η ίδια γκρίνια που θα μας έπιανε αν ήμασταν υγιείς και έπρεπε να βγούμε με το ζόρι. Για το 2024, αυτή τη νέα χρονιά που έρχεται, θα ευχηθώ πρώτα απ' όλα υγεία, γιατί δεν υπάρχει τίποτα πιο πολύτιμο τελικά, και περισσότερη ελευθερία στην γκρίνια, παιδιά. Η γκρίνια είναι ωραίο πράγμα. Μην ακούτε τι λένε.